Μουσιοθύρες, χαιρετώ. Μου ζητήσατε περισσότερες λεπτομέρειες για το όργανο. Έχω έρθει βόλτα στην Ύπαιθρο. Έχω βάλει στο όργανο αλουμίνιο. Έχω πιάσει γραμμή. Θα σταυρώσουμε που είναι το αλουμίνιο και θα δοκιμάσουμε και άλλα μέταλλα στη συνέχεια. Αν υπάρχει κάποιο άλλο μέταλλο, να το βγάλουμε. Θα σας δείξω τώρα το όργανο που μπλοκάρει στην κατεύθυνση αυτή εδώ το αλουμίνιο. Λοιπόν, τι κάνουμε? Έχουμε μία νοητή γραμμή. Εμείς δεν γνωρίζουμε τώρα αν είναι στο 1 μέτρο ή στα 100 ή στα 200. Φεύγουμε ή δεξιά ή αριστερά. 10-15 μέτρα και ξανακοιτάμε. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε, το αντικείμενο είναι πολύ κοντά μας. Και αν θα κοιτάξουμε τις νοητές γραμμές, είναι γύρω στα 20 μέτρα από μας. Λοιπόν, πάμε κοντά να το σταυρώσουμε. Εκεί που τρακάρουν οι δύο νοητές γραμμές, εκεί είναι και το αντικείμενο. Λοιπόν, κάπου εδώ είναι το αλουμίνιο. Λοιπόν, πάμε πιο πέρα. Όλα κοντά. Λοιπόν, τι κάνουμε με το όργανο? Βγάζουμε το αλουμίνιο, βάζουμε λίρα. Μπώνουμε λίρα. Κάνουμε έρευνα. Αφήνουμε το όργανο να κάνει αναζήτηση τουλάχιστον 3-4 φορές. Δεν πιάνει κάτι. Η επόμενη κίνηση ποια είναι? Έλα κοντά. Κλείνουμε το πλην και βάζουμε συν. Ξανακάνουμε έρευνα. Αυτό γίνεται αναλόγως πως είναι φορτισμένα τα μέταλλα στο χώμα, ή θετικά ή αρνητικά. Μην μπερδεύεστε ότι στείνετε μία γεννήτρια, κάνετε κύκλους και κόβετε γραμμή. Μπορεί να είναι κάποιο μέταλλο το οποίο μπορεί να το πιάσετε και αφήνετε 10 πίσω. Λοιπόν, χρυσός στο χώρο δεν υπάρχει. Βγάζουμε τη λίρα και βάζουμε χαλκό. Αλλάζουμε το συν, βάζουμε πλην, ξανακάνουμε έρευνα. Τίποτα και χαλκός. Βγάζουμε το χαλκό. Βάζουμε μπρούτζο. Μπρούτζος. Λοιπόν, το μηχάνημα μας έδειξε γραμμή κατευθείαν. Εμείς τι έχουμε να κάνουμε τώρα σαν χειριστές? Έχουμε να κάνουμε δύο κινήσεις. Μία κίνηση είναι να γυρίσουμε 90 μοίρες, να δούμε αν το μηχάνημα ξαναπάει.
μας επαληθεύει το στόχο. Άλλη μία 90 μοίρες, το μηχάνημα μας επαλήθευσε το στόχο. Υπάρχει στόχος, όχι 99%, 100% και είναι μπρούτζος. Λοιπόν, παίρνουμε νοητή γραμμή, φεύγουμε δεξιά. Λοιπόν μάγκες, ο μπρούτζος είναι κοντά μαζί με το αλουμίνιο. Βάσει τις νοητές γραμμές τώρα που παίρνω, πάμε και κοντά. Εδώ κάπου στα πόδια μου είναι ο μπρούτζος. Το αλουμίνιο είναι εδώ. Τι κάνουμε τώρα? Κλείνουμε εδώ και δοκιμάζουμε και εδώ, πάλι με μπρούτζο. Από ό,τι βλέπουμε το μέταλλο είναι αρνητικά φορτισμένο. Δεν είναι θετικά. Ξανακλίνουμε εδώ το θετικό και κάνουμε κλείνει. Σηκώνουμε. Το μηχάνημα δίνει κατευθείαν κατεύθυνση. Λοιπόν, τι έχουμε να κάνουμε τώρα? Να δούμε τι έχουμε πια στο σάκο. Έχουμε σημαδέψει το αλουμίνιο. Κομμάτι από αλουμίνιο είναι.
μάγκες. Κομμάτι το ίδιο το αλουμίνιο, έτσι. Τι είναι? Κάτι κονσέρβα είναι. Λοιπόν, το αλουμίνιο είμαστε 70 πόντους από εδώ που ήταν το αλουμίνιο. Εδώ έχουμε σημαδέψει το μπρούτζο. Δεν είναι αυτό, είναι από την κονσέρβα. Μάγκες, έλα κοντά. Εδώ είχαμε σημαδέψει. Εδώ ήταν ο στόχος μας. Τα λόγια είναι περίτα.